Πόπι μου, γεια σου, καλημέρα. Τι κάνεις? Καλημέρα, καλά, μια χαρά. Καλημέρα στους συνεργάτες σας. Να σε καλά, Πόπι μου, είναι και η κυρία με η Μαρίδη. Στην παρέα μας τώρα θα τηθείς υπέρλαμπρη. Σε ακούμε. Αχ, τέλεια, τέλεια. Λοιπόν, σας πήρα τηλέφωνο. Είναι κάπως δύσκολη βέβαια η κατάστασή μου. Ναι. Ντρέπομαι που θα τα πω όλα αυτά. Αλλά θα τα πω όσο πιο απλά γίνεται, για να με καταλάβετε κι εσείς. Λοιπόν, παντρεύτηκα πριν από 11 χρόνια. Έκανα ένα παιδάκι, είναι τώρα 8 χρονών. Με τον άντρα μου είχαμε πολύ δύσκολο γάμο, του τύπου πολλούς τσακωμούς. Γενικά είμαστε αντίθετοι άνθρωποι, να μην σας κουράζω και πολύ. Ναι. Μέσα λοιπόν σε αυτό το πρόβλημα του γάμου, ο μόνος άνθρωπος που ήταν δίπλα μου σε όλο αυτό το γολγοθά, να το πω έτσι, ήταν η αδερφή μου. Η οποία επέμενε πολύ έντονα να τον χωρίσω. Εγώ εντάξει, δεν πήγε το μυαλό μου για ποιο λόγο επιμένει τόσο. Τέλος πάντων, θα σας πω στην πορεία. Φοβόμουν όμως να το κάνω, γιατί οικονομικά δεν είχα καμία δυνατότητα, δεν δούλευα. Ήταν πολύ δύσκολη σκέψη δηλαδή αυτή. Η αδερφή μου μικρότερη από μένα, και αυτή άτυχη, να σας πω, ανήπαντρημένα παιδάκι. Εμένα μου είχε πει ότι είχε μείνει έγκυος από μια σχέση που είχε. Και μόλις αυτός έμαθε για την εγκυμοσύνη, όπως κλασικά κάνουν οι περισσότεροι, εξαφανίστηκε και την παράτησε. Καλά, όχι. Εντάξει, τουλάχιστον έτσι νομίζω, ότι οι περισσότεροι το κάνουν. Καλά, όχι, αλλά τη συνέχισε, ναι. Ναι, ναι. Λοιπόν, εγώ αυτόν τον ήξερα, που είχε σχέση η αδερφή μου. Εγώ, Κατερίνα μου, τελικά κατάφερα και χώρισα. Δεν μπορούσα άλλο να το αντέξω αυτό. Πάει τώρα ένας χρόνος περίπου. Βρήκα μια δουλειά. Εργάζομαι για να ζήσω το παιδάκι μου και πιστεύω θα τα καταφέρω. Εντάξει, δεν είμαι ούτε η πρώτη ούτε η τελευταία σε αυτόν τον κόσμο που χωρίζει. Τέλος πάντων, σε αυτόν τον χρόνο όμως βγήκαν πολλά στην πορεία. Ο άντρας μου, περιττό να σας πω και ντρέπομαι για να το πω κιόλας, είχε σχέση με την ίδια μου αδερφή. Λοιπόν, το παιδί ανακάλυψα ότι δεν ήταν τελικά τις σχέσεις που είχε η αδερφή μου, αλλά το άντρα μου. Και πώς τα έμαθα όλα αυτά? Το παιδί πέρασε μια περιπέτεια με την υγεία του, γιατί όπως λένε αμαρτίες των γονιών παιδεύουν τα τέκνα. Ναι, εντάξει, μην γίνω και κακιά, αλλά τέλος πάντων. Εκεί λοιπόν ξεσκεπάστηκαν και οι δύο. Και η αδερφή μου και ο άντρας μου. Λοιπόν, γι' αυτό το λόγο μου έλεγε η Κατερίνα με αυτή να χωρίσω. Γι' αυτό επέμεινε τόσο πολύ, δηλαδή δεν με έπιασε ποτέ να μου πει βρείτε τα, προσπάθησε. Επέμεινε δηλαδή πρώτη κουβέντα κατευθείαν χώρισέ τον. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι τον χώρισα εγώ πριν ένα χρόνο, γιατί κατάλαβα ότι με απατάει. Δηλαδή η συμπεριφορά του όλη αυτή, εκεί κατέληγε φυσικά και τον παρακολούθησα, τον έπιασα με άλλη. Ναι. Λοιπόν, η αδερφή μου φυσικά δεν ήξερε κάτι για την άλλη. Όταν το έμαθε από μένα, περιττό να σας πω, έπαθε σοκ, γιατί απατούσε και εκείνη, απατούσε και εμένα με μια τρίτη γυναίκα. Είναι λογικό να πάθει σοκ. Όμως τώρα αυτή τον θέλει πίσω. Και έρχεται εγώ να τη στεί, σε μένα την ίδια να τη βοηθήσω. Δηλαδή, δεν ξέρω, από τη μία λέω είναι αδερφή μου, πρέπει να τη βοηθήσω, αλλά από την άλλη δεν μπορώ να ξεπεράσω κιόλας ότι έκανε ένα παιδί με τον άντρα μου. Και είναι και 5 χρονών το παιδάκι σήμερα, καλά να είναι. Αλλά εντάξει, μου είναι λίγο βαρύ. Από την άλλη είναι αίμα μου, πρέπει να είμαι δίπλα της. Τώρα δεν ξέρω, είμαι μπερδεμένη. Να μου πείτε κι εσείς βέβαια τη γνώμη σας, γι' αυτό πήρα τηλέφωνο. Αυτή τώρα τι μου ζητάει? Να καταφέρω να τον χωρίσω από την άλλη. Γι' αυτό θα το κάνω μόνο εγώ. Δηλαδή μόνο εγώ μπορώ να εμφανιστώ σε αυτήν και να της πω ότι θέλω πίσω τον άντρα μου, γιατί υπάρχει και ένα παιδί. Και άλλωστε διαζύγιο εμείς δεν έχουμε πάρει για να πεις ότι θα είναι δύσκολα τα πράγματα. Σκέφτομαι να πέσω στα πόδια της, να την παρακαλέσω, να της μιλήσω. Τώρα εντάξει, πιστεύω σαν γυναίκα θα καταλάβει κι αυτή. Δεν νομίζω να είναι τόσο ανεύθυνη, τι να πω. Δεν θα πω κάτι στην αδερφή μου φυσικά, για την αδερφή μου ότι υπάρχει ένα παιδί από τον άντρα μου. Δεν θα πω τίποτα τέτοιο. Αυτό έχω σκεφτεί να κάνω. Τώρα δεν ξέρω αν είναι σωστό ή λάθος όλο αυτό. Κάτσε, εσείς να καταλάβω. Για όλα αυτά, ναι. Αυτό που δεν αντιλήφθηκα. Εσύ με τον άντρα σου είχες και έχεις παιδί. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, ναι. Χωρίζει. Μαζί του μαθαίνεις ότι είναι με το παιδί της αδελφής σου είναι δικό του. Αυτός τώρα ή ξανά είναι με την αδελφή σου? Όχι. Όχι, όχι, δεν είναι. Είναι με άλλη. Είναι με την άλλη. Είναι εσύ με την τέτοια όμως, γυναίκα, ναι. Θες να πας να παρακαλέσεις την άλλη γυναίκα να τον αφήσει, όχι ότι τον θες για σένα και το παιδί σου, αλλά για να τον πάρει η αδελφή σου. Με παρακαλάει η αδελφή μου, ναι, και το θράσος. Τι να πω τώρα, το αίμα τη. Το αίμα τη που έκανε παιδί με τον άντρα τη. Εδώ τώρα είναι η λογική του παραλόγου.
Είναι παράτομα, αλλά είναι αίμα μου, δεν ξέρω. Παρά είσαι καλή μου φαίνεται, δεν ξέρω. Μπορώ να ρωτήσω κι εγώ ναι, κυρία Πόπη. Κυρία Πόπη, αυτό το παιδάκι, το ανήψη σου, το πενταετές της αδελφής σου, τι όνομα φέρει και ποιον ξέρει και ποιον αποκαλεί μπαμπά? Εντάξει, δεν το έχει μιλήσει ακόμα η αδελφή μου για ποιος είναι ο μπαμπάς. Το έχει πει ότι λείπει σε ένα μεγάλο ταξίδι, ότι κάποια στιγμή θα γυρίσει. Άρα αυτό δεν το έχει αναγνωρίσει. Έχει ένα πατέρα. Δεν το έχει αναγνωρίσει. Άφαντο. Όχι. Ο άντρας πόσο χρονών είναι αυτός ο τύπος? Ο άντρας μου είναι 45. Πόσο? 45. Παιδί μου, εσύ τώρα πώς αντιμετωπίζεις την αδελφή σου μετά από όλα αυτό? Σου έχει πάρει τον άντρα, έχει κάνει παιδί με τον άντρα σου. Αυτό σας λέω, ότι είμαι αρκετά μπερδεμένη. Δηλαδή από τη μία, λέω αδελφή, δεν πρόκειται να ξαναβρω άντρα, θα βρω. Σου, κυρία Πόπη, να από τα πάρουμε άλλη... ένα-ένα. Ναι. Καταρχήν, ο χαρακτήρας αυτού του ανθρώπου που περιγράφεις είναι αισχρός. Τα φτιάχνει με σένα, σε παντρεύεται, εντάξει, εσύ έχεις ένα προβάδισμα. Τα φτιάχνει με την αδελφή σου, σκαρώνει και ένα παιδί εκεί και μετά, σαν να μην τρέχει κάστανο, πηγαίνει και κάνει μία τρίτη σχέση. Εγώ θα έλεγα, παιδί μου, να απαλλαγείτε από αυτό τον τύπο. Μπράβο, τόσο σηχαμένο. Εσύ, όσο και η αδελφή σου, αφού όμως πρώτα αναγνωρίσει το παιδί. Αναγνωρίσει το παιδί αυτό. Να σου πω, οι διατροφές και τα αυτά είναι το τελευταίο που με ενδιαφέρουν. Προέχει η ψυχή των δύο αυτών παιδιών. Καλά, εγώ αυτά τον έχω χωρίσει. Αυτά τα διαζύγιο δεν έχει βγει ακόμη. Mm. Έχει αυτονομηθεί η κυρία. Αλλά θα σώσεις και την αδελφή σου. Και αφήστε τον να πηγαίνει από κανάρα σε κανάρα και από σχέση σε σχέση, διότι είναι πάρα πολύ πιθανόν να πετάξει άλλα δύο-τρία κουτσούβελα. Σωστά. Με άλλες δύο-τρεις γκόμενες. Δεν ξέρετε και αυτή πώς με παρακαλάει όμως. Ναι. Δηλαδή, με το παιδί σου, πώς είναι ο άντρας σου, πώς είναι η συμπεριφορά το απέναντι στο παιδί σου? Στο παιδί είναι εντάξει, δεν μπορώ να πω το ψέμα. Το φροντίζει. Mm. Ωραία. Εσύ όλα φροντίζει καλά. Και το άλλο. Εσύ του έχεις πει ποτέ ότι ξέρω ότι έχεις και παιδί με την αδελφή μου? Του έχεις κάνει μια κουβέντα? Φαντάζομαι έχετε επικοινωνία λόγω του παιδιού. Φυσικά θα έχουμε επικοινωνία, αλήμα. Αλλά δεν το έχω πει ακόμη. Θέλω να το συζητήσω πρώτα με την αδελφή μου. Δεν του έχεις πει τίποτα? Πόσο καιρό είσαστε σε διάσταση? Ένα χρόνο. Α, δεν είναι λίγο. Λοιπόν, στη γραμμή μας είναι η κυρία Βίκη και είναι 55 ετών και θέλει να σου μιλήσει. Κυρία Βίκη μου, γεια σας. Τι κάνετε? Γεια σας. Συγχαρητήρια, Κατερινάκη μου, για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ακούμε. Πόπη μου, είμαι 55 ετών. Mm-hmm. Έχω κι εγώ κάποια παιδιά που είναι λίγο πιο μικρά από την ηλικία σου. Η γνώμη μου, σαν μητέρα σου πάνω απ' όλα, αν ήμουν η μητέρα σου, θα σου έλεγα όχι. Σου έκανε τόσο κακό. Εγώ δηλαδή, αν θα το έκανε η αδερφή μου με τον άντρα μου ένα παιδί, ναι, θα τη συγχωρούσα, γιατί είναι το αίμα μου, όπως λες και εσύ, αλλά όχι να επαναπέσω στις γκόμενας στα πόδια, να ζητήσω τον άντρα μου πίσω, να έχω χωρίσει. Μα δεν ξέρετε πόσο σε κάνει, δηλαδή είναι σε άσχημη κατάσταση, σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Όχι, κορισάρα μου, να μην είναι ενοχή, πρέπει να νιώθει η αδερφή σου, όχι εσύ. Δεν είναι ενοχές ακριβώς, απλά δεν ξέρω, επειδή είναι αίμα μου, τη νιώθω. Και εμένα, πιο κοντά. Αυτό σου λέω τώρα, κοτσάρα μου, και εγώ έχω μια αδερφή. Και εγώ έχω την αδερφή μου και είναι αίμα μου. Έτσι. Ναι, πάντα αίμα μου, να τη στηρίξεις όσο μπορείς σαν άνθρωπος, αλλά όχι να κάνεις αυτό που σου ζητάει. Δηλαδή, είναι παράλογο, η λογική της παραλόγου. Ναι. Όχι, θα πέσω πολύ χαμηλά. Όχι, αγάπη μου, πέφτεις πάρα πολύ χαμηλά. Δηλαδή, θα τη συγχωρέσεις. Θα τη πας τον άντρα σου πίσω. Και να σου ξανακάνει τα ίδια. Δηλαδή είναι τρελό. Δηλαδή ακούγεται. Εγώ σαν μητέρα σου μιλάω αυτή τη στιγμή. Και σαν αδερφή, γιατί έχω και εγώ μια αδερφή. Όχι, αγάπη μου. Όχι. Ναι, αίμα σου να την αγαπάς, να σταθείς στα δύσκολά της, αν θα σε χρειαστεί, σε θέμα υγείας ή στον ύψη σου. Ή στο... Πώς να το πω τώρα, δεν ξέρω γιατί. Καλά, αυτό εννοείται, ναι. Έτσι, μπράβο, δεν λέγεται πώς να το πει κανείς. Τέλος πάντων, να φανείς εκεί σε θέμα υγείας, να χρειαστεί αυτό το παιδί, γιατί το παιδί δεν φταίει τίποτα. Ούτε το δικό σου, ούτε το δικό της. Σίγουρα τα παιδιά είναι τα θύματα πάντα. Είναι τα θύματα τα παιδιά ακριβώς και μιλάω σαν μάνα, γιατί έχω ένα γιο 35, μια κόρη 33. Δεν θα ήθελα λοιπόν να συμβούν ούτε στα παιδιά μου, ούτε εγώ με την αδερφή μου να έρθω σε τέτοια φάση. Λοιπόν, ναι, αίμα, την αγαπάς, καλά κάνεις. Το αίμα νερό δεν γίνεται. Μην πέσεις όμως τα χμάτια τα χαμηλά, τη γκόμενα κορίτσι μου για την αδερφή. Δηλαδή δεν κατάλαβα, σε χώρισε. Και αυτή τη στιγμή σε παρακαλάει για να τη γυρίσεις δικό σου άντρα πίσω. Mm. Αυτό είναι... και αυτή εντάξει, είναι λίγο παράλογη. Και είμα, κάτι λίγο. Ακόμα, κυρία Βίκη. Βλέπετε ότι η αδελφή δεν βάζει μπροστά το παιδάκι της. Έτσι. Βάζει τη ζήλια που έχει.
Για την άλλη αντίζηλο. Την ναι, γιατί όταν το έμαθε, δεν ξέρετε πώς αντέδρασε. Έτσι ακριβώς. Ναι. Μαζεύτε... Λοιπόν, δεν θα τροφοδοτήσεις εσύ αυτή τη ζήλια και δεν θα ρίξεις λάδι σε αυτή τη φωτιά. Δύο... Θα κοιτάξεις να την σώσεις. Οι δύο αδερφές, λοιπόν, μαζεύτε αυτόν τον τύπο των πετυλών. Και πείτε του την πραγματικότητα να αναγνωρίσει τα παιδιά του και να φύγει από τη ζωή σας. Εγώ απαλλάχθηκα, ευτυχώς. Εγώ απαλλάχθηκα, η αδερφή μου τι θα καλά, κάνει. Δεν απαλλάσσεις από έναν τύπο που έχεις παιδί μαζί του. Εντάξει, ενώ δεν ζω μαζί του πλέον, δεν τον βλέπω καθημερινά. Έχω ηρεμήσει. Εντάξει. Αυτός ο γοητευτικός άντρας. Αυτός ο γοητευτικός άντρας, δυστυχώς. Αλλά δεν προσέχει. Λοιπόν. Δεν μου λες, κυρία Πόπη, είναι ωραίος γκόμενος αυτός. Η αλήθεια είναι ότι είναι ωραίος. Αυτή είναι η αλήθεια. Να ακούσουμε... Αλλά εντάξει, αυτό δεν λέει κάτι. Άμα είναι, να ευχαριστήσουμε την κυρία Βίκη και να ακούσουμε και την κυρία Ειρήνη, 44 ετών. Γεια σας, κυρία Ειρήνη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα. Και αυτό χρήσιλα μου και ψαρεύει χάνους δεξιά και αριστερά. Σωστό. Και πολλά, η παιδιά. Σωστό. Ωραία, συγγνώμη, απλά έχω υποδεχτεί γραμμή. Κυρία Ειρήνη, τι κάνετε, γεια σας. Καλά, εσείς. Σας ακούμε. Λοιπόν, κορίτσι μου, Πόπη, είμαστε κοντά σε ηλικία. Κοίταξε να τα βρεις μαζί με την αδερφή σου. Να μιλήσεις μαζί της, να σου πει και να παραδεχτεί ότι το παιδί είναι δικό του άντρα σου μάλλον και να τον πάει δικαστικά για να αναγνωρίσει το παιδί και να τον πετάξετε και οι δυο στην άκρη. Ναι, εγώ εντάξει, τον πέταξα. Το θέμα είναι πώς θα την καταφέρω όμως τώρα. Να το καταφέρει και η αδερφή σου, γιατί όλο αυτό θα την ρίξει και την ψυχολογία της, αλλά θα κάνει κακό και στο παιδί της. Και αυτός άμα γυρίσει ξανά μαζί της, πάλι θα κάνει την αταξία του. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ναι, το θέμα είναι να τον κάνει και η αδερφούλα σου στην αυτό, άκρη. Ναι, ναι. Βες υπόπη μου, οι γονείς σας ξέρουν κάτι, η μητέρα σου γνωρίζουν κάτι για αυτήν την ιστορία. Να σου πω την αλήθεια, στη μητέρα μου το έχω πει μόνο. Και τι έχει γιατί πει. Δεν μπορούσα, πνιγόμουν, δεν ήθελα κάποιο να το πω. Τι έχει πει η μητέρα σου. Εντάξει, έχει βγει από τα ρούχα της. Έχει πει... έχει βγει, δηλαδή φοβάμαι μην πάθει και τίποτα σε τέτοιο σημείο. Σωστό. Ναι, πολύ σωστά. Σωστά. Αυτό τώρα. Στον πατέρα μου δεν τολμάω να το πω γιατί είναι μεγάλος άνθρωπος. Άμα το πεις στον μπαμπά θα πάει να τον κυνηγήσει. Ναι, αυτό είναι το σημείο. Όχι, θα πάει πρώτα να αδερφήσω και μετά. Ναι, ευχαριστήσουμε την κυρία Ειρήνη και να υποδεχτούμε και την κυρία Μαρία, 55 ετών. Γεια σας, κυρία Μαρία μου, σας ακούμε. Κυρία Μαρία, γεια σας, γεια σας. Ναι, σας ακούω. Χαμηλώστε τελείως την τηλεόραση, θα μας ακούτε μόνο από το ακουστικό σας. Εντάξει. Ευχαριστώ. Ακούμε και εμείς και η Πόπη. Ωραία. Λοιπόν, γεια σου Πόπη μου. Γεια σας. Θα ήθελα, κορίτσι μου, να σε συμβουλεύσω το εξής. Πολύ ωραία κρατάς τη στάση σου για σένα και τον πρώην άντρα σου. Εσύ έχεις χωρίσει, μεγαλώνεις το παιδάκι σου, είσαι αυτόνομη, όλα ωραία. Εφόσον θες να κάνεις κάτι για την αδελφή σου, αυτό που νομίζω θα ήταν το καλύτερο ήταν να τη στηρίξεις να απομακρυνθεί από αυτόν τον άνθρωπο όσο γίνεται, πιο εύκολα, πιο ανώδυνα, να δείτε τα παιδάκια σας και οι δύο, αν μπορεί να τον πείσει να αναγνωρίσει το παιδί του, και να απομακρυνθείτε όλοι τελείως. Όχι, από υποχρεούται αυτό, να το αναγνωρίσει. Αυτό πιστεύω ότι θα το κάνει από το λίγο που το ξέρω. Πιστεύω έχει δυσκολίες με την αδελφή, διότι κάνει, όμως... έχει πιφτέκια μες στα μυαλά της, κατάλαβες. Κοιτάει να που ζηλεύει και να φάει την αλυκόμενη. Ναι, αυτή ζηλεύει τώρα, ναι, αντί να απομακρυνθεί. Νομίζω ότι ο μόνος δρόμος που θα τις οδηγήσει στη γαλήνη, στην ηρεμία και στην ευδοκιμία από εδώ και πέρα είναι αυτό, να στηρίξει την αδελφή της να ξεφύγει και αυτή από αυτόν και να πάνε παρακάτω. Ναι, μα και αυτή κάνει λες και δεν υπάρχει άλλος άντρας, τι να πω, εντάξει. Ωραία, αυτός είναι ο ρόλος πλέον ο δικός σου αν νομίζεις ότι πρέπει να κάνεις κάτι για την αδελφή σου, τίποτα παραπάνω. Αν τον ξαναβάλετε αυτόν στη ζωή σας τον άνθρωπο, δεν πρόκειται να ηρεμήσετε ποτέ. Ούτε είναι καταστροφικός αυτός ο άνθρωπος, εντελώς. Ναι. Καλά τα λέει, καλά τα λέει η κυρία Μαρία. Ευχαριστούμε πολύ κυρία Μαρία μου. Να ακούσουμε και την κυρία Ράνια που είναι 67. Ναι. Γεια σας κυρία Ράνια μου. Καλημέρα, καλησπέρα μάλλον σε όλη την όμορφη παρέα σας και τη σωστή παρέα σας. Ευχαριστούμε, κυρία Είμαι 67 Ράνια. Χρονών, έχω δύο κόρες. Να σας ζήσουμε. Εγώ έχω μία αδερφή, είμαστε αγαπημένες μέχρι θανάτου. Εγώ μία ερώτηση ήθελα να κάνω μόνο στην κυρία Πόπη. Στην Πόπη. Ναι, ναι, σας ακούω. Ναι, μόνο αυτή την ερώτηση. Αισθάνεται αίμα της την αδερφή της.
Ναι, φυσικά. Και προβληματίζεται και πολύ καλά. Η αδερφή της την αισθάνεται σαν αδερφή. Την αισθάνεται αίμα της. Κοιτάξτε, πώς έχω καταλάβει, ναι, τώρα γιατί έκανε αυτό το πράγμα δεν μπορώ να καταλάβω. Τι φάση πέρναγε εκείνον τον καιρό. Η κυρία Πόπη τη βλέπει αδερφή. Την πονάει, ναι, τη συμμερίζεται, προσπαθεί να τη βοηθήσει, να της βρει λύσεις. Η αδερφή της πώς την έβλεπε. Σωστή. Η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο ζηλιάρα. Αυτό το πράγμα. Ότι έχει αυτό μια ζηλιά. Αυτό και μόνο ήθελα να ρωτήσω την κυρία Πόπη. Πόπη. Εσύ της πάντρεπε αγαπημένου κόρες. Πόπη. Η μία, ναι, ναι, αυτό είπα άλλη, ότι... η μία είναι δίπλα στην άλλη, αλλά η μία δεν το κάνει αυτό στην άλλη, στην αδερφή της. Ναι. Αυτό το πράγμα που έκανε η αδερφή της κυρίας Πόπης. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ράνια μου. Να είστε καλά. Κυρία Μάρα μου. Οι ωραίοι γκόμενοι παιδιά κάνουν ακριβώς αυτό. Πάνε και ψαρεύουν κάτι τύπισες γυναίκες, παύλα χάνους, και περνάνε από σχέση σε σχέση, διότι είναι νάρκισοι και θέλουν το θαυμασμό από τις γυναίκες. Με μεγάλη ευκολία πετάνε παιδιά, με μεγάλη ευκολία τις παρατάνε. Και τούτες εδώ οι δύστυχες, οι αδελφέστατα, την πατήσανε και δύο. Τώρα η αδελφή είναι κουκουρούκου, δεν το συζητώ. Την έχει πιάσει η Λίσα για την καινούργια γκόμενα. Άρα ακριβώς είναι η ζήλια. Θα πρέπει λοιπόν εσύ που έχεις μυαλό και έχεις απαλλαγή από αυτόν τον τύπο, εδώ να βάλεις μεθοδικά τη σειρά. Α, αυτός ο Τζιτζιφιόγκος θα αναγνωρίσει το παιδί της αδελφής σου, εφόσον το DNA και οι ιατρικές εξετάσεις έδειξαν ότι αμφισβήτητα είναι αυτός, και μετά θα τον αφήσει αυτή σιγά σιγά. Ας χτυπιέται, ας κλαίει, αλλά πρέπει να απαλλαγείται από αυτόν και να κρατήσει μόνο τις υποχρεώσεις του. Σαν πατέρας να βλέπει τα παιδιά, να είναι η πατρική φιγούρα και να πληρώνει και τις διατροφές. Σίγουρα.